Θέλεις να κάνεις μπούκλες και δεν ξέρεις τι να χρησιμοποιήσεις? Πρέσα ή ψαλίδι? Πάμε να το ξεκαθαρίσουμε. Πολλοί πιστεύουν ότι η πρέσα είναι μόνο για ίσιωμα και το ψαλίδι μόνο για μπούκλες. Όμως στην πραγματικότητα και τα δύο μπορούν να κάνουν τα ίδια πράγματα. Αν θέλεις πιο χαλαρές φυσικές μπούκλες, η πρέσα είναι το σωστό εργαλείο. Με τη σωστή κίνηση του καρπού δίνει ένα S-wave που μοιάζει φυσικό και effortless. Αν όμως θέλεις οι μπούκλες σου να είναι ομοιόμορφες, glam και πιο σφιχτές, τότε το ψαλίδι είναι μονόδρομος. Έρχεται σε διαφορετικές διαμέτρους και σου δίνει ακρίβεια και διάρκεια στο αποτέλεσμα. Το πιο σημαντικό όμως είναι η προστασία από τη θερμότητα. Πάντα θερμοπροστατευτικό σπρέι πριν από κάθε εργαλείο. Έτσι οι μπούκλες μένουν πιο λαμπερές και τα μαλλιά πιο υγιή. Εσύ με τι κάνεις τις μπούκλες σου? Πρέσα ή ψαλίδι? Γράψε μου στα σχόλια και κάνε follow για περισσότερα επαγγελματικά tips που μπορείς να κάνεις και εσύ στο σπίτι. Είμαι ο Χρήστος Μιχαηλίδης. Μέχρι το επόμενο βίντεο.